πούμε πολύ σύντομα. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο, τον διδάκτορα του Πανεπιστημίου της Γενέβης και διεθνολόγο. Καλησπέρα κύριε Μελετόπουλε, χαρά μου που σας έχω στην εκπομπή. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε και εμένα μεγάλη μου χαρά που υπάρχω μαζί σας. Αύριο, και καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Έχουμε την μεγάλη παρέλαση στη Μόσχα. Οι 29 αρχηγοί κρατών, θα έλεγα με κεντρικό πρόσωπο τον Κινέζο πρόεδρο Σι Τζινπίνγκ, θα είναι δίπλα στον Πούτιν. Συμπληρώνονται 80 χρόνια από τη μεγάλη νίκη των συμμάχων και βεβαίως της τότε Σοβιετικής Ένωσης, με συγχωρείτε, όχι Ρωσίας, Σοβιετικής Ένωσης, εναντίον των ναζιστικών στρατευμάτων. Έτσι, η μεγάλη συμμαχική νίκη στο μεγάλο πατριωτικό πόλεμο. Λοιπόν, το ερώτημα είναι το εξής. Πώς βλέπετε να διαμορφώνονται οι σχέσεις μετά και θα έλεγα την πρόωρη ψήξη η οποία ήρθε στις σχέσεις Τραμπ και Πούτιν για το θέμα της αναζήτησης λύσης στο ρωσο-ουκρανικό. Καταρχήν, τι βλέπετε να γίνει αύριο στη μεγάλη αυτή παρέλαση, ποιες θα είναι οι πολιτικές επιπτώσεις από αυτά που θα γίνουν και θα υποθούν και πώς βλέπετε να εξελίσσεται αυτή η κατάσταση. Κύριε Παναγιωτόπουλε, αυτή η δυσάρεστη τροπή που πήρε η σχέση της Δύσης με τη Ρωσία είναι εντελώς ανιστόρητη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες με τη Ρωσία ήταν σε 2 παγκοσμίους πολέμους σύμμαχοι. Σωστό. Ο ψυχρός πόλεμος στην ουσία ήταν ένα είδος διευθέτησης της διαχείρισης του κόσμου από τις 2 υπερδυνάμεις. Μοιράσματος του κόσμου, ναι, έχετε δίκιο. Ένα μοίρασμα του κόσμου ήταν. Σωστό ήταν. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση να καταλήξουν σε πυρηνική σύγκρουση 2 υπερδυνάμεις. Μια χαρά συνυπήρξαν για 40 χρόνια. Λοιπόν, θέλω να πω ότι η Δύση και η Ρωσία δεν ήταν ποτέ σε εμπόλεμες αντίθετες πλευρές. Μετά την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης θα έπρεπε στην πραγματικότητα η Δύση κατά κάποιο τρόπο να ενσωματώσει τη Ρωσία. Η Ρωσία δεν είναι μια ασιατική χώρα. Δεν είναι μια τριτοκοσμική χώρα. Πρέπει να τη φέρουμε στην Ευρώπη ακόμη πιο κοντά. Ευρώπη είναι η Ρωσία. Μα τι λέτε τώρα, φυσικά. Η Ρωσία είναι μια χώρα που έχει, ας πούμε, αναδείξει σπουδαίους λογοτέχνες, φιλοσόφους, συγγραφείς, μουσικούς. Η ρωσική μουσική είναι στο σκληρό πυρήνα της ευρωπαϊκής μουσικής παράδοσης. Θέλω να πω ότι είναι μια ευρωπαϊκή χώρα και δεν είναι σωστό, είναι ανιστόρητο να κατατάσσουμε τη Ρωσία στους εχθρούς της Δύσης. Δεν είναι η Ρωσία εχθρός της Δύσης. Σας υπενθυμίζω ότι η Ρωσία, Αγγλία, Αυστρο-Ουγγαρία συνέπηξαν μαζί την Ιερά Συμμαχία. Έτσι. Υπήρξαν σύμμαχοι εναντίον του Ναπολέοντος. Στη συνέχεια συνυπήρξαν σε 2 παγκοσμίους πολέμους. Δηλαδή, όλο αυτό που έγινε ήταν μια θεμελιώδης εκτροπή χωρίς καμία ιστορική βάση. Ο Τραμπ, να μου επιτρέψετε να σας πω, ότι έθεσε τέρμα στην συζήτηση που είχε ξεκινήσει πέρσι για 3ο παγκόσμιο πόλεμο με πυρηνικά. Είχε γίνει θέμα συζήτησης στο σοβαρό τύπο της Δύσης, ότι υπάρχει περίπτωση να εκτραπεί η Ουκρανική κρίση σε πυρηνικό πόλεμο μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχει φύγει αυτό από τη συζήτηση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι έχει φύγει. Ότι δεν είμαστε μπροστά σε μια ενδεχόμενη βέβαια, αλλά συζητήσιμη πυρηνική σύγκρουση μεταξύ της Ρωσίας με τη Δύση. Αυτό ο Τραμπ το έκανε πέρα. Είναι φανερό ότι ο Τραμπ είναι ένας ηγέτης ο οποίος δεν θέλει να κάνει πόλεμο με τη Ρωσία και ορθώς. Τι πόλεμο να κάνεις με τη Ρωσία? Η Ρωσία ξεκινάει περίπου, ας πούμε, από τη Βαλτική και φτάνει μέχρι την Αλάσκα. Είναι δυνατόν να συγκρουστεί η Δύση με τη Ρωσία? Είναι πρακτικά αδύνατον. Ο Ναπολέον, όπως και ο Χίτλερ στη συνέχεια, καταστράφηκαν όταν προσπάθησαν να καταλάβουν τη Ρωσία. Η μόνη θέση, η σωστή στην κρίση της Ρωσίας με τη Δύση, είναι ότι πρέπει να τα βρουν όσο γίνεται το ταχύτερο δυνατόν για να βρεθεί μια λύση στο Ουκρανικό, η οποία εν πάση περιπτώσει να ικανοποιεί, ας πούμε, όσο γίνεται και τις 2 πλευρές. Δεν θα μπω σε αυτή τη συζήτηση. Τώρα το θέμα είναι πάντως ότι έφυγε από τη μέση η συζήτηση για πυρηνικό πόλεμο. Πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα θα δούμε τη συνέχεια. Δεν ξέρουμε τη συνέχεια. Κανείς δεν μπορεί να κάνει ακριβείς προβλέψεις. Τα πράγματα είναι από ρευστά έως χαοτικά. Πάντως βγήκε από τη μέση. Τώρα για το θέμα της παρέλασης θέλω να πω ότι η νίκη, ας πούμε, του δυτικού, του πολιτισμένου κόσμου εναντίον του ναζισμού είναι το θεμελιώδες γεγονός του 20ου αιώνα. Έτσι είναι, σωστό. Αυτό πρέπει να εορτάζεται από κοινού. Έτσι. Δεν μπορεί να είναι η μισή και η άλλη μισή να λείπουν.
ακόμη και αν υπάρχει αυτή η κρίση αυτή τη στιγμή, με κάποιο τρόπο πρέπει να εκπροσωπηθεί, κατά την ταπεινότατη γνώμη μου, να εκπροσωπηθεί και η Αμερική και η Ευρώπη στην παρέλαση που θα γίνει στη Μόσχα. Τώρα σας λέω τη δική μου την άποψη, τώρα, όχι τι θα γίνει, τι σκοπεύουν τα διάφορα κράτη να κάνουν. Δεν ξέρω, δεν έχω πληροφορίες. Κάνω μια εκτίμηση ότι θα έπρεπε να είναι μια στιγμή ενότητας του πολιτισμένου κόσμου, ο οποίος εξαφάνισε από την ιστορική προοπτική τη ζωφερή, αν θέλετε, και βδελιρή έννοια του ναζισμού. Αυτό ήταν συλλογικό επίτευγμα και της Ρωσίας και της Αμερικής και των αντιναζιστικών οργανώσεων στην Ευρώπη και των Ευρωπαίων και των Ελλήνων, μια στιγμή με την εθνική αντίσταση ενότητας. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι έπρεπε να γίνει μια εξαίρεση, όπως οι αρχαίοι Έλληνες κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων δεν πολεμούσαν μεταξύ τους, να γίνει μια εξαίρεση, όλοι να γιορτάσουμε αυτό το μείζον γεγονός. Αυτή είναι η γνώμη μου τώρα. Έτσι. Δεν μου λέτε, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα από εδώ και πέρα? Στο θέμα της Ουκρανίας. Ναι. Κοιτάξτε, είναι φανερό ότι επειδή, ας πούμε, είναι σαφές ότι έχουμε μπει σε μια ζώνη διαπραγμάτευσης και συζήτησης για την επόμενη μέρα, ότι θα δούμε τώρα αδιαλαξίες, ένθεν και ένθεν. Ο Ζελένσκι δεν έχει απολύτως καμία άλλη λύση από το να υπερασπίζεται την εδαφική ακεραιότητα της χώρας του και βάζει μέσα και την Κριμαία σε αυτήν, ώστε να μπορεί να τη βγάλει, κατά τη γνώμη μου, σε μια δεύτερη φάση των διαπραγματεύσεων. Όταν θα πρέπει να βρεθεί μια λύση, κάτι θα πρέπει να δώσει. Αυτό λοιπόν προφανώς είναι η Κριμαία, που δεν το έχει κιόλας. Την έχει η Ρωσία από το 2014. Βάζει λοιπόν την Κριμαία στη συζήτηση για να πει: καλά, τέλος πάντων, για να τελειώσει ο πόλεμος, αφήνω την Κριμαία στη ρωσική επιρροή. Τώρα οι Ρώσοι απ' την άλλη και αυτοί προβαίνουν σε ένα μαξιμαλισμό, ώστε να επιτύχουν κάποια πράγματα. Κατά τη γνώμη μου, αυτό που η Ρωσία κατά βάθος θέλει δεν είναι να αποσπάσει εδάφη, είναι να εξασφαλίσει ότι η Ουκρανία δεν θα δεχθεί ποτέ στο ΝΑΤΟ. Στο ΝΑΤΟ, αυτό είναι, έχετε δίκιο. Ναι, και να κρατήσει την Κριμαία. Αυτά τα δύο νομίζω ενδιαφέρουν την Ρωσία. Έχετε δίκιο. Τώρα νομίζω ότι για τα εδάφη τα οποία κατέλαβε θα αρκεστεί σε μια τοπική αυτονομία με ρωσικά χαρακτηριστικά. Ας πούμε, ότι θα έχουν δικαίωμα οι άνθρωποι αυτοί να έχουν ρωσική εκπαίδευση. Στο κάτω-κάτω, πράγματι οι πληθυσμοί των χωρών αυτών έχουν ρωσική καταγωγή, μιλάνε ρώσικα κτλ. Νομίζω ότι θα βρεθεί κάποια λύση κάπου εκεί. Έτσι νομίζω και έτσι ελπίζω, να σας πω. Κύριε Μελετόπουλε, ευχαριστώ πολύ. Θα επανέλθουμε, έχουμε εξελίξεις μπροστά. Κυρίες και κύριοι, επειδή έχουμε εξελίξεις μπροστά, πάμε στο Δελτίο Ειδήσεων με τον Νίκο Παναγιωτόπουλο και λίγο μετά τις 11 στο Κόντρα 24 με τη Λουκία Γκάτσου. Ολοκληρώσαμε τον κύκλο των εκπομπών και αυτής της εβδομάδος. Συντονιστείτε μαζί μας 8.30 με 9.30 την επόμενη Δευτέρα. Μέχρι τότε europos.gr. Καλό βράδυ.